Φίλες και φίλοι του χορού, γεια σας! Στο σημερινό επεισόδιο θα μάθουμε για την ζωή και το έργο του Ρούντολφ Λάμπαν. Ο Ρούντολφ φον Λάμπαν γεννήθηκε στην Αυστρο-Ουγγαρία το 1879. Ανακάλυψε το ενδιαφέρον του για το κινούμενο σώμα και τους χώρους που το περιβάλλουν κατά τη διάρκεια των σπουδών του στην αρχιτεκτονική της Σχολής Καλών Τεχνών στο Παρίσι. Το όνομά του συνδέεται με την εδραίωση του εκφραστικού χορού, ενώ είναι περισσότερο γνωστός ως μεγάλος θεωρητικός του χορού και εμπνευστής της χορολογίας. Επηρεασμένος από τον Πλάτωνα, τον Αριστοτέλη, τον Πυθαγόρα και τον Δαρβίνο, καθώς και τις αρχαίες μυστικιστικές πρακτικές της Ανατολής, ανέπτυξε μια ιδιότυπη κινητική, χορογραφική, θεραπευτική και παιδαγωγική μέθοδο. Αυτή η μέθοδος βασίστηκε στην Πυθαγόρια χρυσή τομή, την μουσική και συμπαντική αρμονία, καθώς και την γεωμετρία και την ψυχαναλυτική θεωρία του Γιούγκ. Ο ίδιος κατανόησε την κίνηση ως παλόμενη αρχιτεκτονική. Η θεωρία του, γνωστή ως Laban Movement Analysis, βασίζεται στην έννοια της κοινόσφαιρας που ορίζεται ως ο χώρος γύρω από το σώμα, του οποίου η περιφέρεια μπορεί να διαγραφεί με τα άκρα σε πλήρη προέκταση. Όταν ο χορευτής μετακινείται στον χώρο, η κοινόσφαιρα μετακινείται μαζί του σαν μια μορφή άβρας. Οι κατευθύνσεις ενός σώματος που κινείται στον χώρο περιγράφονται αποτελεσματικά με το περίφημο 20έντρο του Λάμπαν. Το 1915 ίδρυσε κέντρα χορογραφικής εκπαίδευσης στην Ζυρίχη, τα οποία αργότερα επεκτάθηκαν στην Ιταλία, την Γαλλία και την Κεντρική Ευρώπη. Μαζί με την Lisa Ullman ίδρυσαν το Laban Art of Movement Guild, σήμερα γνωστό ως Trinity Laban Conservatoire of Music and Dance, το 1945 και το Art of Movement Studio στο Manchester το 1946. Πέρα από το θεωρητικό πλαίσιο που έθεσε για τον χώρο και το σώμα, παρέδωσε ένα σύστημα καταγραφής της κίνησης γνωστό ως Labanotation, εκδίδοντας το Kinetography Laban το 1928. Η γεωμετρική αυτή απεικόνιση του σώματος και των κινήσεών του ενθαρρύνει την αρχιτεκτονική φύση της χορογραφίας στα σύγχρονα έργα και λειτουργεί σαν ένα ιδιαίτερο λεξικό της γλώσσας του χορού. Διαβάζοντας ένα διάγραμμα Labanotation, μπορεί κανείς να πληροφορηθεί για την κατεύθυνση της κίνησης, το μέλος του σώματος που κινείται, το επίπεδο της κίνησης και την διάρκειά της στο χρόνο. Με τη μέθοδο αυτή, οπτικοποιήθηκε η κίνηση του σώματος και απέκτησε σχηματική αναπαράσταση στον χώρο, κάνοντας τον χειρισμό της αμεσότερο και απλούστερο. Οι θεωρίες του Λάμπαν καταγράφονται μεταξύ άλλων στα συγγραφικά έργα The Art of Movement in the School το 1952, The Mastery of Movement το 1960 και Choretics το 1966, που αποτελούν πολύτιμο αρχείο της θεωρίας του χορού. Έφυγε από την ζωή το 1958 σε ηλικία 78 ετών. Η θεωρία του για την χορογραφία και την κίνηση αποτελούν σήμερα βάση του μοντέρνου χορού και της χορολογίας. Η επιρροή του είναι τόσο σημαντική που ξεφεύγει από τα όρια της τέχνης του χορού και επεκτείνεται ακόμα και σε πολιτιστικές σπουδές και στην θεωρία της μη λεκτικής επικοινωνίας.